Θες να γίνεις καλός στη χρήση του αερογράφου? Ξεκίνα να ψεκάζεις κουκίδες. Μικρές, πολύ μικρές κουκίδες. Οι κουκίδες είναι το α και το ω στην αερογραφία. Γιατί για να ψεκάσεις μια μικρή κουκίδα πρέπει να ρίξεις πολύ λίγο χρώμα. Και αυτό σημαίνει έλεγχος χωρίς να πλημμυρίζεις το έργο σου. Ψεκάζοντας μικρές κουκίδες, μαθαίνουμε να ρίχνουμε λίγο χρώμα. Που αυτό είναι το μεγαλύτερο μυστικό της αερογραφίας. Να μπορείς να ψεκάζεις λίγο χρώμα. Πώς όμως μπορείς να πετύχεις μικρές κουκίδες? Πρέπει να πας πολύ κοντά στην επιφάνεια, σχεδόν να ακουμπάει η βελόνα. Χρησιμοποιείς καλά αραιωμένο χρώμα, χαμηλή πίεση και κρατάς τον αερογράφο κάθετα στην επιφάνειά σου. Αν έχει κλείσει ο αερογράφος, ο αέρας απλώνει το χρώμα εκεί που δεν το θέλεις. Πάμε λοιπόν κοντά, πολύ κοντά και τραβάμε πάρα πολύ λίγο χρώμα για να πετύχουμε την πιο μικρή κουκίδα που μπορούμε. Γιατί έχει σημασία? Επειδή η κουκίδα εν κινήσει γίνεται γραμμή. Αν ψεκάσεις μια κουκίδα από μακριά γίνεται άχνα. Και η άχνα εν κινήσει μας φτιάχνει τον ντεγκραντέ. Η κουκίδα είναι η πρώτη και η πιο σοβαρή άσκηση που πρέπει να μάθεις αν θες να πας την τέχνη σου στο επόμενο επίπεδο.